Μισό λεπτό, χτυπάει το τηλέφωνο. Amore, scusami, parlare televisione in Grecia. Sì. Pinare sfersaro. Parlare με τα amore. Sì. Ναι, σας ακούω. Μιας και ξεκινήσαμε από τον Ολυμπιακό, υπάρχει ένα κρίσιμο παιχνίδι στο UEFA με τη Χέρτα και ο Ολυμπιακός θέλει τουλάχιστον την ισοπαλία. Ναι, δεν πίνω ποτέ φραπέ εγώ. Ναι, υπάρχει ένα κρίσιμο παιχνίδι με τη Χέρτα και ο Ολυμπιακός θέλει τουλάχιστον την ισοπαλία. Πιστεύω στην ψυχή και στον υπέροχο κόσμο του Ολυμπιακού, το 12ο παίκτη της ομάδας. Θα δούμε. Κύριε Αναστόπουλε, ο Ερνέστο Βαλβέρδε είναι προπονητής του Ολυμπιακού. Πώς τον χαρακτηρίζετε? Ο Ερνέστο Βαλβέρδε είναι προπονητής του Ολυμπιακού. Εμένα δεν μου αρέσει να μιλάω για τις άλλες ομάδες. Κοιτάω μόνο τη δική μου. Θέλουμε τον κόσμο, το ΑΟ Καβάλας κοντά μας. Θέλουμε να είναι δίπλα μας. Θέλουμε γεμάτες τις κερκίδες, γιατί δεν μας αρέσει να παίζουμε σε άδειες εξέδρες. Δεν τα λέτε, δεν τα γράφετε και αναγκάζομαι να τα λέω εγώ μόνος μου. Γιατί ο Αναστόπουλος δεν ρίχνει τις ομάδες. Πώς σας αντιμετωπίζουν οι καβαλιώτες? Οι καβαλιώτες με αντιμετωπίζουν σαν τον Νίκο Αναστόπουλο και τους ευχαριστώ πολύ γιατί έκανε και τα κάπου Καβάλας. Οπότε πίνουμε εδώ εσπρέσο, καπουτσίνο, φρεντοτσίνο και μοκατσίνο. Έτσι περνάει η ζωή μου εδώ στην ακριτική Καβάλα. Δεν τα λέτε, δεν τα γράφετε και αναγκάζομαι να τα λέω εγώ μόνος μου. Φαντάζομαι, κύριε Αναστόπουλε, ότι όλη τη μέρα θα είστε παρέα με τον καλό σας φίλο, το Μάκη Ψωμιάδη. Βέβαια, τον καλό μου φίλο, Μάκη Ψωμιάδη, αλλά πού να το βρω εδώ στην Καβέλα, το Μάκη Ψωμιάδη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Αναστόπουλε, γιατί παλιός είναι θεσινός. Πληροφορηθήκαμε πως εκεί στην Καβάλα άνοιξε ένα εμπορικό κέντρο προς τιμή σας. Ναι, άνοιξε ένα εμπορικό κέντρο προς τιμή στην Καβάλα που λέγεται Καβάλη Ιταλιάνη και αγοράζω πια τα κοστούμια μου από εδώ πέρα. Τώρα, επειδή όλοι θέλουμε να είμαστε κομψοί, θα ήθελα να μου πείτε τι μάρκα είναι το υπέροχο κουστούμι που φοράτε. Το υπέροχο κουστούμι που φοράω είναι Ρομπέρτο Καβάλι. Είναι για να τιμήσω την Καβάλα. Φοράω εδώ πέρα τοπικά προϊόντα και φοράω Καβάλι. Πώς βλέπετε. Να σας ευχαριστήσω, κύριε Αναστόπουλε, Αλενατόρε Νικολό, για τις ποδοσφαιρικές σας και για τις δεν τα λέτε, δεν τα γράφετε. Δεν τα λέτε, δεν τα γράφετε και αναγκάζομαι να τα λέω εγώ, κύριε Κεσάρη. Αυτό το, πώς το είπατε, Αλενατόρε Νικολό. Αλενατόρε Νικολό, το οποίο το άκουγα πάρα πολύ στην Ιταλία. Και εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Κεσάρη. Μισό λεπτό να σας πει και δύο λόγια πιο φανατικός φίλαθλος της Καβάλας. Κάπου εδώ, ναι. Μίτσο, έλα, ρε, Μίτσο. Να σου πει δύο λόγια. Μίτσο, πες δύο λόγια στην Αθήνα, εκεί που μας βλέπουν. Αθήνα, γ***μένη, Καβάλα δεν πεθαίνει. Αλλά τώρα Νικολόρε και τα μυαλά στα κάγκελα Super League του χρόνου και Champions League, ρε Καβαλάρα, ρε. Σας ευχαριστούμε, κύριε Αναστόπουλε. Και φέρα άλλα 5 σπροσάκια. Grazie, Allenatore Nicolò. Στην υγεία σας, ευχαριστώ πάρα πολύ.